Πριν κλειδώσουμε το σπίτι για το χειμώνα, να βάλουμε τα σύνεργα του κήπου στην αποθήκη. Να μαζέψουμε την κάπαρη, τα μίγδαλα και τις λιαστές ντομάτες απ' την ταράτσα. Το φως θα αποχαιρετά τα δωμάτια πριν κλείσουμε μια και καλή τα πατζούρια. Οι καθρέφτες και τα κάδρα θα κοιτάνε αλλού, χωρίς να εγκρίνουν τις κινήσεις μας. Χειμώνας πρωτομαγιάτικος, οι πετσέτες ονταδιό, μανιτάρια, φωταπλανήτες και η εξώπορτα με γιασεμί. Σύντομα. Να ερωτευτώ για λίγο δηλαδή.